Πάρε. Τραβάει τώρα. Δεν πειράζω τίποτα. Όχι. Πρέπει να παίζει, είναι καλό, είναι καλό. Δεν πρέπει να είναι. Κοίτα που είναι τα μολύβια μου. Ναι, ναι. Οπ! Τι όφρε, τι έπασε. Δεν βγήκε. Κόφτο. Κόφτο. Όμως είναι θύρα. Τira, καλούλα όμως, Ναι, ωραία. Όμορφο ψάρι. Φάρε γατζό. Όμορφο ψάρι. Μία στηρούλα ήταν πολύ αγαπημένη και πέρασε ο Περάκης και την έπιασε. Γιατί όταν υπάρχει σωστή συνεργασία, βγαίνουν και ψάρια. Ωραίο ψαράκι, νόστιμο.